Γεια σας φίλοι και φίλες, χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα να έχουμε. Είναι και πάλι περίοδος εορτών και διακοπών και μέσα σε όλη τη τρεχάλα βρίσκουμε και εμείς λίγο χρόνο έτσι να κάνουμε και κάτι παραπάνω για το χόμπι μας. Είμαι ο Γιάννης Δανδουλάκης από τους Πρωτοσπαθάριους. 2025 λοιπόν, Δεκέμβριος, Χριστούγεννα έρχονται, Πρωτοχρονιά 2026. Φέτος λοιπόν κλείνουμε 5 χρόνια ενεργούς, το τονίζω ενεργούς, συμμετοχής σαν Σύλλογος Βυζαντινής Ιστορικής Αναβίωσης, γιατί πέρα από αυτό έχουμε πολλά παραπάνω χρόνια έρευνας και ενασχόλησης με το χόμπι, αλλά από το 2021 μέχρι φέτος 5 χρόνια, δόξα τω Θεώ. Πρώτα Θεός λοιπόν, κλείνουμε 5 χρόνια φέτος συνεχής ενεργούς δράσης ιστορικής αναβίωσης για το Βυζάντιο στην σύγχρονη Ελλάδα. Ευκαιρία λοιπόν έτσι μου δίνεται και εμένα να κάνω μια μικρή ανασκόπηση και να δείξω, να σας δώσω μια εικόνα πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η ιστορική αναβίωση για το Βυζάντιο αλλά και γενικότερα στην Ελλάδα. Η πραγματικότητα, φίλοι και φίλες, για όσους έχετε εικόνα και για όσους δεν έχετε, είναι ότι γύρω στο 2020, όταν ξεκινήσαμε έτσι την ιδέα να το στήσουμε όλο αυτό, και όχι λόγω του κορονοϊού, γύρω λοιπόν στο 2020, η πραγματικότητα, φίλοι και φίλες, είναι ότι η ιστορική αναβίωση γενικότερα, έτσι, γιατί για το Βυζάντιο δεν υπήρχε τίποτα, αλλά γενικότερα σαν χόμπι η ιστορική αναβίωση, αν δεν είχε πεθάνει, σίγουρα ήταν σε στάδιο αργού θανάτου. Με κάποιες πάρα πολύ ελάχιστες εξαιρέσεις, όπως είναι οι φίλοι μας που κάνουν αναβίωση για το 1940 και κάποιοι λιγοστοί έτσι αξιόλογοι σύλλογοι για το 1821, η ιστορική αναβίωση πριν ξεκινήσουμε εμείς αυτή τη δραστηριότητα ήταν σε πάρα πολύ χαμηλό και τραγικό επίπεδο στην Ελλάδα και μιλάμε για ιστορική αναβίωση όπως πρέπει να γίνεται, όπως είναι το χόμπι στο εξωτερικό, όχι όπως το έχουν στο μυαλό τους ή το εκλαμβάνουν κάποιοι εντός συνόρων, δυστυχώς. Η ιστορική αναβίωση περιλαμβάνει συγκεκριμένες δράσεις, έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, απαιτεί κόπο, ταπείνωση, να πει ο άλλος ότι δεν τα ξέρω όλα και πρέπει να κοπιάσω για να τα μάθω, πρέπει να ψάξω, να κάνω έρευνα για να γνωρίσω, να μάθω πράγματα, και εν πάση περιπτώσει απαιτεί να μπει το χέρι βαθιά στην τσέπη. Δεν είναι εύκολο, δεν είναι φτηνό από καμία άποψη το χόμπι και δεν χωράνε εκπτώσεις. Δεν χωράνε δηλαδή συμβιβασμοί του τύπου ξέρω ότι απαιτείται κάτι να γίνει με κάποιο συγκεκριμένο τρόπο, αλλά εγώ δεν θα μπω στον κόπο να το κάνω, θα το κάνω κάπως αλλιώς. Εάν κάνεις τέτοιου είδους συμβιβασμούς και εκπτώσεις, δεν κάνεις σωστά το χόμπι. Απαιτεί τη γενναιότητα να πεις ότι θα το κάνω μέχρι τέλους, με ό,τι απαιτεί και με όποιο κόστος και κόπο αυτό θέλει. Και από αυτή τη σκοπιά λοιπόν η πραγματικότητα αντικειμενική είναι, και δεν το λέω σαν άποψη δική μου, είναι αντικειμενική διαπίστωση ότι γύρω στο 2020 η ιστορική αναβίωση στην Ελλάδα, είτε υπήρχε είτε δεν υπήρχε, ήταν σε πολύ τραγική κατάσταση. Και δεν συνέβη αυτό λόγω του κορονοϊού, το ξαναλέω, και πριν τον κορονοϊό ήδη τα πράγματα ήταν πάρα πολύ απεσιόδοξα. Ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια και από τότε
οφείλω πάλι να πω, και αυτό πάλι είναι διαπίστωση και όχι άποψη, ότι βλέποντας τη δική μας προσπάθεια, δόθηκε θάρρος και ένασμα και σε άλλους παλιούς αναβιωτές να ξαναμπούν, εν πάση περιπτώσει, στο χόμπι, που πολλοί τα είχαν παρατήσει, αλλά χάρη στη δική μας προσπάθεια, χάρη στη δική μας δραστηριότητα, δόθηκε ξανά ελπίδα, δόθηκε ξανά πνοή μέσα στην Ελλάδα, σε κάτι το οποίο πολλοί το έβλεπαν, πολλοί το ήθελαν να το κάνουν, το φαντασιώνονταν εν πάση περιπτώσει αρκετοί. Δεν είμαστε προφανώς οι μόνοι που αγαπάμε το Βυζάντιο, οι μόνοι Έλληνες που έχουμε πάθος με το Βυζάντιο και με την ιστορία. Προφανώς δεν είμαστε, ούτε είμαστε οι μόνοι που ξέρουμε για το Βυζάντιο, ούτε τα ξέρουμε όλα, έτσι. Αλλά αυτό το χόμπι, αυτή η δραστηριότητα έλειπε από την Ελλάδα. Όλοι θέλαμε να τη δούμε να γίνεται πραγματικότητα. Και οφείλω να σας πω ότι τα πράγματα πάνε πάρα πολύ καλά. Δεν έχουμε θεαματικά αποτελέσματα, δεν έχουμε εντυπωσιακά πώς να το πούμε, show να δείξουμε, όμως δόξα τω Θεώ καλά είμαστε και προχωράμε. Και οφείλω να σας πω επίσης ότι παρότι έχει πέσει λίγο η συχνότητα των δημοσιεύσεών μας στο Facebook και στο Instagram και γενικότερα, μην νομίζετε ούτε στο ελάχιστο ότι μειώσαμε τους ρυθμούς μας ή ότι χαθήκαμε σε εισαγωγικά ή οτιδήποτε. Απέναντίας, οφείλω να σας πω ότι αυτή τη στιγμή η ομάδα μεγαλώνει σε μέλη, μεγαλώνει σε κόσμο, μεγαλώνει επίσης σε εξοπλισμό. Να ξέρετε ότι η ιστορική αναβίωση δεν είναι χόμπι του ίντερνετ, δεν είναι χόμπι ψηφιακής δημιουργίας περιεχομένου, content creator, έτσι. Δεν είμαστε λογαριασμός content creator για το Facebook και το Instagram. Κάποιοι ίσως αρκούνται με αυτό ή εν πάση περιπτώσει το έχουν μπερδέψει και νομίζουν έχουν μπερδέψει τέλος πάντων τα πράγματα και νομίζουν ότι αρκεί κάποιος να ανεβάζει post και να δείχνει, να προσποιείται ότι παράγει έργο ενώ δεν κάνει στην ουσία κάτι, τίποτα. Η ιστορική αναβίωση λοιπόν είναι χόμπι που απαιτεί έρευνα. Όλη η δουλειά γίνεται πίσω από τις κάμερες, γίνεται πίσω από το Facebook, γίνεται πίσω από τις φωτογραφίες. Δουλειά στην έρευνα, δουλειά στη μελέτη. Να δεις πράγματα συνέχεια, να αναθεωρείς πράγματα που θεωρείς δεδομένα. Πράγματα που νομίζεις ότι ξέρεις, να τα μάθεις καλύτερα, να γνωρίσεις πτυχές που μέχρι πριν αγνοούσες ότι υπήρχαν. Έτσι λοιπόν η ομάδα μας είναι σε πλήρως ενεργή αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Προπονούμαστε συνεχώς, βελτιωνόμαστε σε όλα τα επίπεδα, και σε επίπεδο φυσικής κατάστασης και σε επίπεδο εξοπλισμού. Ξοδεύουμε συνεχώς, παιδιά, και το τονίζω αυτό, το λέω, γιατί πρέπει να πούμε και αυτό, ότι εμείς δεν έχουμε κανένα απολύτως εισόδημα με αυτή τη δραστηριότητα. Είναι το χόμπι μας από πάνω μέχρι κάτω, οριζοντίως και καθέτος. Έχουμε τη δουλειά μας, δόξα τω Θεώ, είμαστε καλά, έχουμε την κανονική μας δουλειά, ο καθένας, και ό,τι περισσεύει από το εισόδημά μας το δίνουμε στο χόμπι. Δεν έχουμε κανένα απολύτως εισόδημα από όλο αυτό. Επομένως, παρόλα αυτά, να ξέρετε, δόξα τω Θεώ, καταφέρνουμε και σιγά σιγά, λίγο φασούλι του φασούλι, καταφέρνουμε και συνέχεια διευρύνουμε και βελτιώνουμε τον εξοπλισμό μας. Και αυτό έχει τεράστια σημασία, να ξέρετε, γιατί δεν μπορείς να μείνεις στάσιμο σε αυτό το χόμπι, σε κανένα επίπεδο. Ούτε στο επίπεδο της μελέτης, ούτε στο επίπεδο του εξοπλισμού, ούτε σε τίποτα. Ούτε σε επίπεδο φυσικής κατάστασης, σε τίποτα. Αν μείνεις στάσιμος, δεν έχει, κολλάς εκεί. Είναι ουσιαστικά βαλτώνεις. Και αυτό είναι κάτι έτσι που θέλουμε έτσι να το δείξουμε στον κόσμο, ότι το κάνουμε γιατί θέλουμε να μεταδώσουμε τη γνώση.
δεν θα είχε κανένα νόημα για όλους εμάς αυτό. Βέβαια το ευχαριστιόμαστε έτσι σαν παρέα και σαν δραστηριότητα, και σίγουρα έχεις απολαβές όταν συμμετέχεις σε φεστιβάλ όπου υπάρχουν και άλλοι αναβητές και άλλες ομάδες, δηλαδή υπάρχει έτσι η κοινότητα αυτή με την οποία συναναστρέφεσαι, αλλά πρέπει να μπορείς να μεταδώσεις και αυτά που μαθαίνεις, τα οποία είναι πράγματα που δυστυχώς δεν είναι γνωστά, ευρέως γνωστά, ή τέλος πάντων υπάρχουν κάπου κρυμμένα σε βιβλιοθήκες ή σε έτσι, τι να πω, να πει κανείς, αποθήκες των μουσείων, κάποια ευρήματα, τα οποία όμως λίγοι μπαίνουν στον κόπο να τους δώσουν την προσοχή που απαιτούνται. Και μάλιστα παρατηρούμε το εξής, έτσι, υπάρχει το εξής παράδοξο, η εξής έτσι αντίφαση σε αυτό το χόμπι, να το πούμε, το οποίο διαπιστώνουμε τα τελευταία 15 χρόνια, ας πούμε, την εξής αντίφαση, ότι υπάρχουν οι ακρεφνώς ακαδημαϊκοί, να το πούμε έτσι σε εισαγωγικά, της καρέκλας, που γράφουν τόνους τόμων, βιβλίων, σελίδων κτλ. Έχουν άπειρη γνώση, ας πούμε, θεωρητική και ακαδημαϊκή, και αγνοούν παντελώς, ας πούμε, πρακτικά πράγματα. Αγνοούν έτσι, έχουν μεγάλη έλλειψη γνώσης σε βασικές εμπειρικές πραγματικότητες, για τη μεσαιωνική πραγματικότητα, ιστορική πραγματικότητα και της καθημερινής ζωής, αλλά και του τρόπου του πολέμου, του στρατιωτικού. Έτσι, ας πούμε, παράδειγματος χάρη, πέτυχα κάποτε στο Facebook έναν Έλληνα καθηγητή που παρουσιάζεται ως ειδικός στη μεσαιωνική βυζαντινή στρατιωτική ιστορία, ο οποίος αγνοούσε, δεν είχε ιδέα για την τυπολογία, ας πούμε, των όπλων, τις διαφορές της τυπολογίας των μεσαιωνικών όπλων ανά αιώνα, ανά περίοδο κτλ. Και μάλιστα χρησιμοποιούσε σαν πηγή, βιβλιογραφική έτσι, πηγή και απόδειξη των απόψεών του, περιοδικά της Osprey, συγγραφείς δηλαδή παντελώς έτσι, αν όχι αναξιόπιστους, σίγουρα ξεπερασμένους από την έρευνα, και εν πάση περιπτώσει υπάρχει δηλαδή ένα χάσμα. Και απ' την άλλη, λοιπόν, το άλλο άκρο του παράδοξου αυτής της αντίφασης είναι ότι έχεις, ας πούμε, ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν κανένα πανεπιστημιακό υποβάθρο για την ιστορία, τη στρατιωτική και την αρχαιολογία. Ασχολούνται αθλητικά με τις πολεμικές τέχνες ή με τη χέμα, ας πούμε, ή κάποιος ξέρει, για παράδειγμα, ας πούμε, τζούντο ή ξέρω εγώ κάτι, και θεωρεί ότι αυτό αρκεί για να μπορεί να έχει μια άποψη για τον τρόπο της μεσαιωνικής μάχης, για την πραγματικότητα της ιστορικής μάχης. Και αυτό δυστυχώς υπάρχει παγκοσμίως. Υπάρχει σε όλο, το συναντάμε αρκετά συχνά. Κάποιοι είναι πιο προσγειωμένοι στις απόψεις τους, κάποιοι έτσι είναι πιο μετρημένοι στους ισχυρισμούς τους και προσπαθούν να συναντήσουν το ένα άκρο, να συναντήσει το άλλο. Σίγουρα η ιδανική τομή είναι κάπου στη μέση. Κάπου στη μέση, δηλαδή να έχεις τις βασικές ακαδημαϊκές γνώσεις, αλλά να μπορείς να έχεις και την ικανότητα να δοκιμάσεις αυτά στο πεδίο, παράδειγμα, να μπορείς να κάνεις πειράματα, ανακατασκευές, και να δοκιμάσεις πράγματα που υπάρχουν θεωρητικά γραμμένα στα βιβλία, αλλά στην πράξη δεν τα έχεις δει κάποιος πώς λειτουργούσαν. Και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε εμείς, δεν λέμε ότι το πετυχαίνουμε, ότι το κάνουμε τέλεια ή καλύτερα από όλους τους άλλους, αλλά αυτό προσπαθούμε να κάνουμε εμείς, να φέρουμε μία αντίληψη της ιστορίας η οποία ξεφεύγει από την θεωρητική φαντασία, να το πούμε έτσι, χωρίς εισαγωγικά, γιατί ουσιαστικά περί αυτού πρόκειται. Όταν διαβάζεις ένα βιβλίο χωρίς
πραγματική εικόνα της κατάστασης μπροστά σου, ή βλέπεις μια ταινία ή ένα ντοκιμαντέρ, όπου πάλι είναι μια απεικόνηση, μια υποθετική κατάσταση του πώς ήταν η πραγματικότητα, δεν μπορείς να αποκτήσεις γνώση πραγματική. Έχεις μια εικόνα, μια υπόθεση, μια φαντασίωση για το πώς θα ήταν κάτι. Έχει σημασία λοιπόν πώς ορίζεται η γνώση. Τι είναι αυτό που είναι γνώση. Πρέπει να είναι κάτι που όντως υπάρχει. Δεν είναι κάτι, ας πούμε, που κάποιος θα ήθελε να είναι έτσι. Αυτά όσον αφορά την πραγματικότητα του χόμπι αυτού που κάνουμε. Γενικά να σας πω ότι όλοι ξεκινάμε με κάποιες ιδέες, έτσι. Όλοι ξεκινάμε από μια αφετηρία. Κανένας δεν ξεκίνησε να τα ξέρει όλα. Στην αρχή, ας πούμε, λες θα πάω να επιδιώξω να κάνω το τάδε. Στην πορεία αυτό δεν θα αλλάξει τελείως, αλλά θα αλλάξει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Ο βασικός πυρήνας όμως θα μείνει ο ίδιος. Ο βασικός πυρήνας του τι κάνεις και τι είσαι σαν αναβιωτής είναι ο ίδιος, δεν θα αλλάξει. Θα αλλάξουν λίγο οι γύρω-γύρω οι συνθήκες, οι απολύξεις, θα οριμάσεις βασικά σαν αναβιωτής και σαν ερευνητής. Και το ωραίο σε όλο αυτό να σας πω είναι ότι δόξα τω Θεώ και ευτυχώς είναι ένα χόμπι που δεν έχει ταβάνι. Δεν θα τελειώσει να σε ενθουσιάζει και να σε εξητάρει ποτέ. Και το λέμε αυτό γιατί το βλέπουμε στην πράξη. Έτσι, δηλαδή μπορεί κάποιος να νομίσει ότι τι έγινε, έφτιαξες ας πούμε ένα kit, ένα σύνολο έτσι ρούχων του 1300 βυζαντινό ή της εποχής του Βασίλειου Βουλγαροκτώνου για παράδειγμα και τι έκανες μετά. Έχεις φτιάξει αυτά τα ρούχα και βγαίνεις και βγάζεις φωτογραφίες. Δεν είναι μόνο αυτό. Ή ας πούμε πήγες και αγόρασες μια πανοπλία και την έφτιαξες και την έχεις και είναι ακριβώς όπως ήταν τότε και πιστό αντίγραφο και τα λοιπά και τα λοιπά. Και τι κάνεις με αυτό. Λοιπόν, το χόμπι αυτό σου δίνει τη δυνατότητα συνέχεια να είσαι ενεργός. Δεν μένεις στάσιμος. Είτε θέλετε από κατασκευές, να μάθεις να φτιάχνεις ας πούμε τσαντάκια, να μάθεις να φτιάχνεις ξύλινες κατασκευές, ασπίδες, θικάρια, ρούχα, κάποιος που είναι ράφτης, που είτε επαγγελματικά είτε ερασιτεχνικά. Δεν τελειώνει ποτέ. Συνεχώς θα βελτιώνεσαι, συνεχώς θα μαθαίνεις καινούργια πράγματα και συνεχώς θα έχεις έναυσμα να συνεχίζεις. Έτσι, αυτή είναι η ομορφιά αυτής της δραστηριότητας και αυτό θα είναι και το χαρακτηριστικό το οποίο μπορεί κάποιος να ψάξει και να διακρίνει σε αναβιωτές. Έτσι θα δει ποιος είναι αυτός που βελτιώνεται και ποιος είναι αυτός που δεν βελτιώνεται και μένει στάσιμος. Ποιος είναι αυτός που συνέχεια μου μαθαίνει κάτι καινούριο, που έχει να μου πει κάτι, να μάθω, και ποιος είναι αυτός που δεν έχει στην πραγματικότητα να μου μάθει κάτι. Αυτά, αγαπητοί φίλοι και φίλες, ελπίζω να μην σας κούρασα. Είχα έτσι το χρόνο και την όρεξη να κάνω πάλι ένα βιντεάκι, ας το πούμε εορταστικό, ας το πούμε έτσι επαιτειακό, λόγω που κλείνουμε 5 χρόνια σαν ομάδα, σαν σύλλογος. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά.